Η Ευγενία Μανολίδου είναι μουσικός. Είναι υπεύθυνη προγράμματος σπουδών της ελληνικής αγωγής στο τμήμα και αρχαίων ελληνικών, ιστορίας και φιλοσοφίας. Είναι μετά από μια αξιόλογη σταδιοδρομία στη συμφωνική μουσική από το 2000 έως το 2017, έκανε τη μετάβαση στον χώρο της εκπαίδευσης, επικεφαλής ενός ιδρύματος που προωθεί την αρχαία ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό από το 1994. Επιβλέπει τις λειτουργίες του ιδρύματος, την ανάπτυξη του προγράμματος σπουδών και τις δράσεις του. Υπό τη διεύθυνσή της, η ελληνική αγωγή έχει βραβευτεί για πολλές καινοτόμους μεθόδους διδασκαλίας. Από το 2000 έως το 2017 είχε μια επιτυχημένη καριέρα ως συνθέτρια και μαέστρος. Έχει μάλιστα και γράψει και το μουσικό έργο των τελετών των Ολυμπιακών Αγώνων του 2008 στο Πεκίνο. Έχει σπουδάσει στο Juilliard School της Νέας Υόρκης, σύνθεση και διεύθυνση συμφωνικής ορχήστρας, ολοκλήρωσε το μεταπτυχιακό της πρόγραμμα στο Columbia Business School σε πρόγραμμα Digital Marketing, μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Leading Learning, πάλι από το Πανεπιστήμιο του Harvard. Έχει δημοσιεύσει σημαντικά άρθρα και σε ακαδημαϊκά περιοδικά. Είναι συγγραφέας διάφορων βιβλίων, μεταξύ αυτών Ιχνηλάτες ιστορίες για παιδιά 8 ετών. Ευγενία, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Πρέπει να πλησιάσω πάρα πολύ. Ωραία, θα το προσπαθήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Je vous remercie. Bonjour à tous et à toutes. Je suis ravie d'être entre vous dans cette organisation extraordinaire. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα κοντά σας. Θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω και να συγχαρώ για την πρωτοβουλία αυτή την κυρία Ρίτα Μωραϊτάκη-Πικρού και την κυρία Φένη Χατζιαθανασιάδου και όλες τις κυρίες που συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί αυτή η όμορφη οργάνωση και στην Ελλάδα. Θα ήθελα σήμερα να σας μιλήσω για μια γυναίκα ηρωίδα στα δικά μου μάτια. Βεβαίως όλες εσείς από τη δική σας πλευρά έχετε ένα στοιχείο ηρωισμού, είτε είστε μητέρες, είτε εργαζόμενες σε ένα πολύ δύσκολο χώρο, είτε και τα δύο πολλές φορές. Και παρόλα αυτά καταφέρνετε με κάποιο τρόπο να τα προλαβαίνετε όλα και αυτό πια στις μέρες μας είναι ένα είδος ηρωισμού. Το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά και εγώ. Για μένα όμως, στα δικά μου μάτια, μια μεγάλη ηρωίδα στον τομέα της εκπαίδευσης είναι η ακαδημαϊκός Ζακλίν Ντορομιγή, η οποία έκανε έναν πολύ μεγάλο αγώνα για να μείνουν και να διατηρηθούν τα αρχαία υλικά στα σχολεία της Γαλλίας. Και γι' αυτό επέλεξα σήμερα να μιλήσω για εκείνη. Ονομάζομαι Ευγενία Μανολίδου, είμαι μουσικός και τα τελευταία 7 χρόνια διευθύνω τη Σχολή Αρχαίων Ελληνικών Ελληνική Αγωγή, που είναι αφιερωμένη αποκλειστικά στη διδασκαλία της αρχαίας ελληνικής γλώσσας και μέσω της οποίας έχω την τιμή να συνεχίζω να ενισχύω έναν διαχρονικό αγώνα, την προώθηση της ελληνικής γλώσσας ως θεμέλιο πολιτισμού, σκέψης και καλλιέργειας, αλλά και ως φορέα επικοινωνίας ηθικών αξιών παγκοσμίου σημασίας. Στην ελληνική αγωγή έχουμε υιοθετήσει μια μεθοδολογία που εισάγει σταδιακά τα παιδιά στην αρχαία ελληνική γλώσσα ήδη από το ξεκίνημα της σχολικής του ζωής, στον νηπιαγωγείο ή το δημοτικό, ώστε να την προσεγγίζουν με φυσικό τρόπο και όχι ως ένα άγνωστο απόμακρο μάθημα στο γυμνάσιο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα παιδιά να μαθαίνουν καλά τη γλώσσα, να την αγαπούν και να δημιουργούν σταθερές βάσεις στα μαθήματα, στην προσωπικότητα και στην αγωγή τους για ό,τι αποφασίσουν να κάνουν στη ζωή τους. Με την αφορμή που μου δίνει σήμερα αυτή η σημαντικότατη οργάνωση, Femina Plurial, θα ήθελα να αναφερθώ σε μια κορυφαία ελληνίστρια που συνέδεσε το όνομά της με την ελληνική γλώσσα και πολιτισμό όσο λίγοι και που αφιέρωσε τη ζωή της στην προώθηση της ελληνικής γραμματείας στη γαλλική εκπαίδευση
και μιλώ φυσικά για την ακαδημαϊκό Jacqueline de Romilly. Η Jacqueline de Romilly ήταν μία από τις σημαντικότερες Ελληνίστριες του 20ου αιώνα, γνωστή για την αγάπη και την αφοσίωσή της στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και τη γλώσσα. Διακρίθηκε για τις μελέτες της στον Θουκυδίδη, ενώ αγωνίστηκε για να διατηρηθούν τα αρχαία ελληνικά στη γαλλική εκπαίδευση, πιστεύοντας ότι οι κλασικές σπουδές είναι θεμέλιο για τη δημοκρατία, την ελευθερία και την κριτική σκέψη. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1980, στη Γαλλία παρατηρήθηκε μία αυξανόμενη τάση να εγκαταλείπεται η διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών και των λατινικών προς όφελος των συγχρόνων γλωσσών και της εκπαίδευσης προσανατολισμένη σε πρακτικά άμεσα αποτελέσματα. Η Romilly αντέδρασε έντονα. Όλος ο κόσμος πρέπει να μάθει ελληνικά, γιατί τα ελληνικά είναι μια γλώσσα σκέψης, ανέφερε συχνά. Υπερασπιζόταν ακούραστα μέχρι το τέλος της ζωής της την ελληνική γλώσσα. Διακήρυτε με πάθος ότι η μελέτη των ελληνικών αποτελεί άσκηση ηθικής και πνευματικής διάπλασης και μέσα από άρθρα, διαλέξεις και δημόσιες ομιλίες πάλεψε για να διατηρηθεί η ελληνική γλώσσα στα σχολεία της Γαλλίας. Μία από τις πιο χαρακτηριστικές της στιγμές ήταν η συμμετοχή της ως κεντρική ομιλήτρια σε εκδήλωση της Σορβόνης το 1992, όπου υπερασπίστηκε δημοσίως την αναγκαιότητα της ύπαρξης των αρχαίων ελληνικών στην εκπαίδευση, τονίζοντας ότι η γλώσσα αυτή, εκτός των άλλων, ενισχύει τη μητρική τους γλώσσα και εννοούσε τη γαλλική. Όπως υποστήριζε, η εκμάθηση των αρχαίων ελληνικών βοηθά στην κατανόηση της γλώσσας ως ένα πλαίσιο ενιών και κάτι πολύ περισσότερο από την καθημερινή επικοινωνία. Για εκείνη, η διδασκαλία της ελληνικής συνέβαλε στη γλωσσική μόρφωση των μαθητών, αλλά και στην ηθική και φιλοσοφική τους καλλιέργεια. Αντιμετωπίζοντας τις προκλήσεις της εποχής της, η de Romilly αγωνίστηκε στεναρά για να διατηρήσει την παρουσία της ελληνικής γλώσσας στο γαλλικό εκπαιδευτικό σύστημα. Γνώριζε ότι οι σπουδές αυτές δεν θα προσέφεραν άμεσα επαγγελματικά ωφέλη στους μαθητές. Ωστόσο, πίστευε βαθιά ότι η κλασική παιδεία προσφέρει μακροπρόθεσμα ανεκτήμητα πλεονεκτήματα, βοηθώντας τους μαθητές να μάθουν να εκφράζονται, να αναπτύσσουν την κριτική σκέψη και να διαμορφώνουν ένα στέρεο χαρακτήρα. Όλος ο κόσμος πρέπει να μάθει ελληνικά, γιατί τα ελληνικά είναι μια γλώσσα σκέψης. Το να μάθεις να σκέφτεσαι, να κρίνεις, να ακριβολογείς, να ζυγίζεις τις λέξεις σου, να ανταλλάσσεις ιδέες και να ακούς τον άλλον, σημαίνει ότι είσαι ικανός να κάνεις διάλογο. Είναι ο μόνος τρόπος να μετριάσεις τη βία που μας περιβάλλει, έλεγε μιλώντας για το όραμά της για την ελληνική παιδεία ως αντίδοτο στη βία και στην αδιαλαξία, διότι πίστευε βαθιά ότι η γλώσσα και οι αρχές του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού μας διδάσκουν το πώς να σκεφτόμαστε, αλλά και το πώς να συνυπάρχουμε με τους άλλους. Η παρατήρηση της Jacqueline de Romilly για τη σπουδαιότητα της ελληνικής γλώσσας αποκτά ιδιαίτερη βαρύτητα στις σημερινές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα σχολεία σχετικά με τη βία και τον εκφοβισμό. Τα λόγια της δείχνουν το πόσο διορατική ήταν, καθώς ο συνδυασμός κρίσης, ακριβολογίας και κατανόησης που προωθεί η ελληνική γλώσσα λειτουργεί ως όπλο κατά της βίας και της παρεξήγησης και ενισχύει τη δυνατότητα των ανθρώπων να διαχειρίζονται τις διαφωνίες τους πολιτισμένα. Στο σημερινό εκπαιδευτικό περιβάλλον, τα περιστατικά βίας και εκφοβισμού είναι δυστυχώς τα αποτελέσματα της απουσίας της ουσιαστικής επικοινωνίας, της ελλείψεως ανεκτικότητος και της αποδυναμώσεως των δεξιότητων διαλόγου μεταξύ των μαθητών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η παρένεση της Jacqueline de Romilly αποκτά επίκαιρη σημασία. Αν οι μαθητές μάθαιναν να σκέφτονται, να ζυγίζουν τα λόγια τους, η ανάγκη για επιθετική συμπεριφορά θα περιοριζόταν σημαντικά. Το 1992, σε μια εποχή όπου οι κλασικές σπουδές απειλούνταν ακόμα περισσότερο, η Romilly ιδρύει με μερικούς συναδέλφους της
την Ένωση για τη Διαφύλαξη των Λογοτεχνικών Σπουδών, Sauvegarde des Enseignements Littéraires, με σκοπό να προστατεύσει τις ανθρωπιστικές επιστήμες και να διατηρήσει τα αρχαία ελληνικά και τα λατινικά στο σχολικό πρόγραμμα της Γαλλίας. Η ίδια περιέγραφε την οργάνωση αυτή ως μία ομάδα μάχης και πρωτοβουλίας, όπως είναι και το Φεμινά Πλοβιέλ, μία ομάδα παρέμβασης, ακόμη και πίεσης, υπογραμμίζοντας το πόσο απαραίτητο θεωρούσε τον αγώνα για τη διατήρηση της κλασικής παιδείας, αποκαλύπτοντας όμως παράλληλα και τη δυναμική της φύση, παρά τη γλυκιά και ήρεμη παρουσία, και ήταν αποφασισμένη και ανυποχώρητη μπροστά στην υπεράσπιση των ιδανικών της. Όλος ο κόσμος πρέπει να μάθει ελληνικά, γιατί τα ελληνικά είναι μια γλώσσα σκέψης. Δεν αφορά μόνο τους φιλολόγους και τους ακαδημαϊκούς, αποτελεί πολύτιμη και ωφέλιμη γνώση για κάθε άνθρωπο και κάθε επαγγελματική κατεύθυνση, καθώς καλλιεργεί την κριτική σκέψη, την ακρίβεια στην έκφραση και την ικανότητα να διατυπώνει και να αναπτύσσει κανείς σαφή επιχειρήματα. Για εκείνη, τα ελληνικά αποτελούν τα θεμέλια της πνευματικής διάπλασης που ενισχύουν ουσιαστικά την επιτυχία σε κάθε τομέα. Η παράκαμψη αυτή μέσω της κλασικής παιδείας είναι το πιο πολύτιμο μονοπάτι για τους μαθητές. Η κλασική παιδεία, επομένως, δεν ήταν για αυτήν ένα θέμα απλό πολιτιστικής κληρονομιάς, αλλά μια διαδικασία προσωπικής ανάπτυξης και ενίσχυσης των ικανοτήτων του κάθε μαθητή. Επιπλέον, η Ζακλίν ντε Ορμηγή είχε βαθιά επίγνωση των αξιών που οι αρχαίοι Έλληνες μας κληροδότησαν και θεωρούσε ότι οι νέοι σήμερα μπορούν να διδαχθούν από αυτές. Η ελληνική τραγωδία, η φιλοσοφία, η μύθη και η ιστορία προσφέρουν παραδείγματα ανθρώπων που πίστεψαν στις ιδέες τους και συχνά θυσιάστηκαν για αυτές. Όπως είχε γράψει η ίδια, η έννοια της ελευθερίας γεννήθηκε στην Ελλάδα, όπου ανακαλύφθηκε και διακηρύχθηκε με δύναμη για πρώτη φορά με διαρκή αντίκτυπο. Ας κάνουμε εδώ μια μικρή παύση για να δούμε πρακτικά το πώς οι ελληνικές έννοιες αντικούν στο παγκόσμιο στερέωμα μέσω της συνέχειας της ελληνικής ταυτότητας. Ας πάρουμε για παράδειγμα την ελευθερία, για την οποία είχε γράψει τόσο πολύ και η Ζακλίν ντε Ορμηγή. Η ελευθερία είναι μια έννοια βαθιά ριζωμένη στο ελληνικό πνεύμα, διατρέχει την ιστορία του ελληνισμού από την αρχαιότητα μέχρι τις σύγχρονες σελίδες της ελληνικής ιστορίας και, για παράδειγμα, στην Ιλιάδα, ο Έκτορ αναλαμβάνει να υπερασπιστεί την πόλη του, δηλώνοντας με υπερηφάνεια «Ίσιονος Άριστος, αμήνεστε περιπάτρις». Αντίστοιχα, ο Λεωνίδας με το Μολόν Λαβέ στις Θερμοπύλες είπε ακριβώς το ίδιο. Η Σαλαμινομάχη με το «Μνήν υπερπάντων αγών». Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος στην Κωνσταντινούπολη με τη φράση «Θέλω θανήν μάλλον ή ζήν». Οι αγωνιστές της Επανάστασης του 1821 με το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος», μέχρι και εκείνοι που αντιστάθηκαν με το ηρωικό «Όχι» το 1940, όλοι τους πολέμησαν και θυσιάστηκαν για την υπεράσπιση της ελευθερίας, δημιουργώντας κρίκους χρυσούς σε αυτή την πανάρχια αλυσίδα θυσιών για την ελευθερία, μέσα από την οποία θυμόμαστε ότι το ελληνικό πνεύμα δεν εξαντλείται στη γνώση και στη σκέψη, αλλά ενέχει το θάρρος της αντίστασης, της υπεράσπισης του δικαίου και της θυσίας για τα ιδανικά. Γι' αυτό και ο εθνικός μας ύμνος είναι ο μοναδικός στον κόσμο που δεν εξυμνεί τις ομορφιές της πατρίδος μας, αλλά την ελευθερία, το υπέρτατο αγαθό που βγήκε μέσα από τα κόκαλα των Ελλήνων τα ιερά. Αυτές είναι οι αξίες για τις οποίες μιλάει η Ζακλίν ντε Ορμηγή, αξίες που αποτελούν θεμέλιο για το παρόν και το μέλλον, αξίες που γι' αυτό το λόγο είναι πάντα επίκαιρες. Ο αγώνας για τη διδασκαλία των ελληνικών στα γαλλικά σχολεία δεν ήταν εύκολος. Και όμως η Ζακλίν ντε Ορμηγή πάλεψε ακούραστα μέχρι το τέλος της ζωής της για να προστατεύσει την κλασική παιδεία. Για εκείνη, η πολιτιστική αμνησία ήταν ένας μεγάλος κίνδυνος για τη σύγχρονη κοινωνία, γιατί όπως τόνιζε, η αποκοπή από τις κλασικές ρίζες μας στερεί τις βάσεις πάνω στις οποίες στηρίζεται η κατανόηση του κόσμου.
Η απομάκρυνση από τις κλασικές γλώσσες σημαίνει την απώλεια των θεμελίων πάνω στα οποία βασίζεται η ίδια κατανόηση του κόσμου μας. Εφόσον η κλασική παιδεία μας βοηθά να σκεφτόμαστε με σαφήνεια και ακρίβεια, αναγκάζοντάς μας να εξετάζουμε κάθε λέξη και να συνειδητοποιούμε το βάθος της γλώσσας. Το όραμα της Jacqueline de Romilly παραμένει ζωντανό και ανανεώνεται μέσα από διεθνείς πρωτοβουλίες και συνεργασίες ενός διεθνούς δικτύου εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και οργανισμών, μέλος του οποίου είναι και η Σχολή Αρχαίων Ελληνικών Ελληνική Αγωγή, οι οποίοι μάχονται για τον εξυγχρονισμό της διδασκαλίας των αρχαίων ελληνικών και των λατινικών και την προώθηση των κλασικών και ανθρωπιστικών σπουδών. Σε μια εποχή όπου η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τον τρόπο που ζούμε, η ανάγκη για κατανόηση του ανθρώπου και των αξιών του γίνεται ακόμη πιο επιτακτική. Τα κλασικά κείμενα, η ιστορία και η φιλοσοφία είναι η μοναδική σταθερή διέξοδος στο μέλλον και προσφέρει τα απαραίτητα εφόδια για να κατανοήσουμε τον εαυτό μας και να συνυπάρξουμε ειρηνικά με τους γύρω μας. Έτσι, ακολουθώντας το όραμα της Jacqueline de Romilly, οδηγούμε τη νέα γενιά σε έναν δρόμο ουσιαστικής γνώσης και πνευματικής ανύψωσης, σε μια εποχή που τη χρειαζόμαστε περισσότερο από ποτέ. Σε μια εποχή που πάνω απ' όλα πρέπει να είμαστε άνθρωποι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για αυτό το ταξίδι στην ιστορία με αφορμή την σπουδαιότητα της ελληνικής γλώσσας.